όταν έφτασε ο Ιησούς στην περιοχή των Γεργεσηνών, τον συνάντησαν δύο δαιμονισμένοι που έρχονταν από τα μνήματα, τόσο φοβεροί, που κανένας δεν τολμούσε να περάσει από εκείνο τον δρόμο. Και με κραυγές του έλεγαν: «Τι δουλειά έχεις εσύ με εμάς, Υιέ του Θεού? Ήρθες εδώ να μας βασανίσεις πριν την ώρα μας?» Μακριά από αυτούς έβοσκε ένα μεγάλο κοπάδι χοίρων, και οι δαίμονες τον παρακαλούσαν λέγοντας: «Αν είναι να μας διώξεις, άφησέ μας να πάμε στο κοπάδι των χοίρων». Και εκείνος τους είπε: «Πηγαίνετε». Αυτοί βγήκαν και πήγαν στο κοπάδι των χοίρων, και όλο το κοπάδι όρμησε και γκρεμίστηκε στη λίμνη και πνίγηκαν μέσα στα νερά. Οι βοσκοί έφυγαν, πήγαν στην πόλη και ανάγγειλαν όλα τα συμβάντα και ό,τι έγινε με τους δαιμονισμένους. Βγήκε τότε όλη η πόλη να συναντήσει τον Ιησού, και όταν τον είδαν, τον παρακάλεσαν να φύγει από την περιοχή τους. Ο Ιησούς επιβιβάστηκε στο πλοίο, διέσχισε τη λίμνη και ήρθε στην πόλη του. Τιμίε Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, ο Θεάνθρωπος Κύριος μας Ιησούς Χριστός διήρχετο, όπως αναφέρουν οι Ιεροί Ευαγγελιστές, ευεργετών και ιόμενος, θαυματουργώντας, γιατρεύοντας τους ανθρώπους. Ποικίλες οι θαυματουργίες του. Ανέστησε παραλίτους, έδωσε το φως στους τυφλούς, ανέστησε νεκρούς, επετίμησε την θάλασσα και τον άνεμο και τον υπήκουαν τα πάντα ως παντοκράτορα Κύριο. Σήμερα πληροφορούμαστε για μια άλλη θαυματουργία, για την απαλλαγή από τα ακάθαρτα πνεύματα. Ο Κύριος, ο Θεός μας, έπλασε τον άνθρωπο για να είναι σε κοινωνία μαζί του. Κάνοντας όμως ο άνθρωπος κακή χρήση της ελευθερίας του, δυστυχώς παγιδεύτηκε στα δεσμά, στα δίχτυα της αμαρτίας, με ό,τι αυτή συνεπάγεται. Και δυστυχώς ο άνθρωπος με τις πράξεις του δίνει τα δικαιώματα στο ακάθαρτο πνεύμα, καθίσταται, θα λέγαμε, σε μια κατηγορία υψηλού πνευματικού κινδύνου και καθίσταται ευάλωτος, ώστε να μπορεί ακόμα και να τον καταλάβει το ακάθαρτο πνεύμα. Αυτή είναι η φοβερή δαιμονοπληξία, η κατοχή, θα λέγαμε για την ακρίβεια, που υφίσταται ο άνθρωπος από τα ακάθαρτα πνεύματα. Λέγει λοιπόν ο Ιερός Ευαγγελιστής ότι εκείνο τον καιρό, καθώς ήρθε ο Ιησούς στη χώρα των Γεργεσηνών, τίποτα φυσικά δεν είναι τυχαίο, έπρεπε να έρθει, έπρεπε να συναντηθεί με αυτούς τους δύο ανθρώπους και να τους θεραπεύσει. Τον συνάντησαν λοιπόν δύο δαιμονισμένοι, οι οποίοι έβγαιναν από τα μνήματα, από τους τάφους, και ήταν, λέει, σε κακό χάλι. Και ήταν επικίνδυνοι όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά και για τους άλλους, γιατί κανένας δεν μπορούσε να περάσει από εκείνο το σημείο, από εκείνο το δρόμο. Όπως αναφέρουν οι Ιεροί ερμηνευτές και θεοφώτιστοι των Αγίων Γραφών, αυτή η περίπτωση είναι η ίδια με την περίπτωση που περιγράφουν και οι άλλοι δύο συνοπτικοί Ευαγγελιστές, ο Μάρκος και ο Λουκάς, οι οποίοι αναφέρουν για απαλλαγή, για ελευθερία ενός δαιμονισμένου από τη χώρα των Γαδαρινών. Η πόλη Γάδαρα ή Γέρασα συνόρευε με την πόλη Γέργεσα που αναφέρει σήμερα ο Ματθαίος. Εκεί βέβαια οι δύο Ευαγγελιστές αναφέρουν θεραπεία ενός δαιμονισμένου. Εδώ σήμερα αναφέρει ο Ιερός Ματθαίος δύο. Πώς συμβαίνει αυτό? Απλά λένε οι ερμηνευτές ότι ο ένας, στον οποίο αναφέρονται ο Μάρκος και ο Λουκάς, ήταν αυτός που βασανίζονταν χειρότερα, διότι και αυτή η κατοχή από τα
ακάθαρτα πνεύματα δεν είναι σε όλους τους ανθρώπους ίδια. Λέγει λοιπόν ο Ιερός Ευαγγελιστής ότι καθώς αντίκρισαν οι δαιμονισμένοι το Κύριό μας, έκραξαν τα πνεύματα, τα ακάθαρτα που είχαν μέσα τους και είπαν στον Κύριό μας: «Τι ημίν και εσύ, Ιησού, Υιέ του Θεού». Δηλαδή, τι δουλειά έχεις εσύ με εμάς? Ποια είναι η σχέση που μπορεί να έχουμε εμείς με εσένα και εσύ με εμάς? Πρώτα απ' όλα, ας κρατήσουμε την ομολογία, ότι δηλαδή ο πονηρός, το ακάθαρτο πνεύμα, πιστεύει και θρήνει. Ομολογεί ότι ο Κύριος μας είναι ο Ιησούς, είναι ο Υιός του Θεού, αλλά τι δεν κάνει? Δεν υπακούει, δεν μετανοεί, δεν αλλάζει. Και αυτό το «τι ημίν και εσύ», τι δουλειά έχουμε εμείς με σένα, ποια σχέση μπορεί να υπάρχει, μας θυμίζει εκείνο το οποίο ακούσαμε πριν από 2 Κυριακές από το στόμα του Κυρίου μας, ότι δεν μπορούμε να δουλεύουμε σε δύο αφεντικά. Ή στο Θεό θα είμαστε δοσμένοι ή στον αντίδικο. Λένε λοιπόν, τι ήρθες, λέει, εδώ να μας κάνεις, να μας βασανίσεις προ καιρού, πριν την ώρα μας? Ποια είναι αυτή η ώρα, ποιος είναι αυτός ο καιρός στον οποίο αναφέρονται? Είναι φυσικά η μέρα της κρίσεως, είναι η Δευτέρα Παρουσία. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει απόδοση πλήρης της κολάσεως από τώρα. Ούτε και αυτοί οι δαίμονες δεν έλαβαν ακόμα και σήμερα την τέλεια κόλαση. Θα καταλήξουν εκεί με την ημέρα της κρίσεως. Και επίσης ένα δεύτερο συμπέρασμα που βγαίνει από εδώ είναι ότι είναι τόσο φοβερή αυτή η κόλαση, ακόμα και για τους δαίμονες, που φρύτουν και όπως θα δούμε παρακάτω, προτιμούν να εισέλθουν στους χήρους παρά να τους στείλει ο Κύριος εκεί και να τους βασανίσει. Ήταν, λέει ο Ευαγγελιστής, μακριά από αυτούς ένα κοπάδι χήρων. Και οι δαίμονες παρεκάλεσαν τον Κύριό μας και του είπαν: «Εάν μας βγάλεις, επίτρεψέ μας να πάμε και να μπούμε, να εισέλθουμε στην αγέλη των χήρων». Εδώ γίνεται κατανοητό ποιος είναι το αφεντικό. Τα ακάθαρτα πνεύματα δεν μπορούν να κάνουν τίποτε, δεν μπορούν ακόμη και στα άλογα ζώα να εισέλθουν, χωρίς να τους επιτραπεί από τον Κύριο. Εάν λοιπόν, λέει, μας βγάλεις, επίτρεψέ μας να μπούμε στα γουρούνια. Και είπε ο Κύριος σε αυτούς, στα ακάθαρτα πνεύματα: «Υπάγετε, πηγαίνετε». Εδώ ανακύπτει στο νου ένα ερώτημα. Φαίνεται εκ πρώτης όψεως να συνεργάζεται ο Κύριος μας και να υπακούει σε αυτό το οποίο προβάλλουν ως αίτημα τα ακάθαρτα πνεύματα. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό που εκ πρώτης όψεως φαίνεται δεν είναι αληθές. Αυτό που είναι αλήθεια είναι ότι δυστυχώς εμείς οι άνθρωποι συνεργαζόμαστε, είτε με τη θέλησή μας, είτε χωρίς, και μπλέκουμε, όπως είπαμε και πριν, στα γρανάζια και δίνουμε δικαιώματα στον πονηρό, και ο Κύριος μας έρχεται
να αποκαταστήσει αυτή τη βλάβη και κάνει τα πάντα για το συμφέρον του πλάσματος, όπως ακούσαμε προηγουμένως στο δοξαστικό της ημέρας. Δηλαδή, αυτό που γίνεται για παιδαγωγικό σκοπό και λόγο, για να πληροφορηθούν οι άνθρωποι και να εννοήσουν κάποια πράγματα, ούτως ώστε να μπορέσουν να συνέλθουν. Δηλαδή, με πολύ απλά λόγια, ο Κύριος μας επιτρέπει στα ακάθαρτα πνεύματα να βγουν. Αυτό σημαίνει θεραπεία για τους δαιμονισμένους, αλλά και να εισέλθουν στους χείρους για να δούμε τι θα συμβεί αργότερα. Για να δουν οι παριστάμενοι τι θα συμβεί αργότερα, ούτως ώστε να μπορέσουν να ωφεληθούν. Βγήκαν λοιπόν από τους ανθρώπους και πήγαν και μπήκαν μέσα στα γουρούνια. Και τι έγινε τότε? Όρμησε, λέει ο Ευαγγελιστής, όλο το κοπάδι των χείρων στον γκρεμό και έπεσε στη θάλασσα και απέθανον εν της ύδαση. Δηλαδή, καταγκρεμίστηκαν και σκοτώθηκαν. Αυτό είναι που εκτελεί, αυτό είναι που απεργάζεται και κατεργάζεται ο πονηρός. Για όλα. Όχι μόνο για τα ζώα, αλλά και για τον άνθρωπο. Εάν του επιτρεπόταν, αυτό θα έκανε. Όλα αυτά τα φρικτά και μακάβρια που ακούμε καθημερινά, σκότωσε και μάχησε, πέταξε κτλ. Όλα αυτά δικά του σενάρια είναι. Αυτός τα γράφει. Αυτός τα υπαγορεύει στα μυαλά των ανθρώπων και οι άνθρωποι σιγά σιγά με τη συνεργασία μαζί του, χωρίς να το πολύ καταλαβαίνουμε, όταν φτάσει η ώρα, όταν δεν τον απομακρύνουμε, το κάνουν και πράξη. Άρα λοιπόν, είδαν οι άνθρωποι, είχαν την δυνατότητα τώρα να δουν και το τέλος. Να δουν δηλαδή τι σημαίνει αυτή η κατοχή από τα ακάθαρτα πνεύματα. Γιατί οι μεν άνθρωποι βασανίζονταν, αλλά δεν επέτρεπε ο Κύριος να τους σκοτώσουν. Εδώ όμως στα γουρούνια επετράπει να δουν και το τέλος. Να δουν δηλαδή ότι ο πονηρός αυτό που επιθυμεί είναι να σκοτώσει. Είδανε, λέει, τότε οι βοσκοί ό,τι έγινε, έφυγαν έντρομοι, γύρισαν στην πόλη και τα ανήγγυλαν σε όλους όσα είπαν. Δηλαδή έγιναν κατά κάποιο τρόπο, θα λέγαμε, διδάσκαλοι και κήρυκες του θαύματος. Και όλη η πόλη, λέει ο Ευαγγελιστής, βγήκε η συνάντηση για να συναντήσει τον Κύριό μας Ιησού. Η κάθε συνάντηση όμως με τον Κύριό μας δεν έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Υπάρχουν συναντήσεις που είναι σωτηριώδεις. Ο Κύριος μας αυτό θέλει να κάνει. Θέλει να μας σώσει. Από εμάς όμως εξαρτάται και από τη διάθεση με την οποία προσερχόμαστε σε αυτή τη συνάντηση, εάν τελικά αυτή η συνάντηση μαζί του, με τον Χριστό μας, με τον Κύριό μας, εάν θα είναι σωτηριώδης ή αν θα είναι σε ένα απλό, επιφανειακό, ρηχό, επιπόλαιο επίπεδο. Όπως ήταν παραδείγματος χάρη, εκεί που τον ακούμπησαν πάρα πολύ, αλλά ο Κύριος μας γύρισε και είπε «Τις μου ύψατο, ποιος με ακούμπησε?» Και επέμενε. Γιατί η Χαναναία ήθελε από αυτή τη συνάντηση, με την πίστη τη δυνατή που είχε, ήθελε να θεραπευτεί και θεραπεύτηκε. Ενώ οι άλλοι ήθελαν απλά να τον αγγίξουν από περιέργεια, δεν πήραν τίποτε. Και εδώ λοιπόν λέει ο Ευαγγελιστής ότι βγήκε όλη η πόλη για συνάντηση, αλλά αυτή η συνάντηση τελικά, όπως λέει ο επόμενος στίχος, δεν ήταν σωτηριώδης. Δεν ήταν για καλό. Τι θα περιμέναμε λογικά? Θα περιμέναμε να συμμορφωθούν. Θα περιμέναμε να ευχαριστήσουν τον Κύριό μας και να τον παρακαλέσουν να μείνει μαζί τους και να τους διδάξει και άλλα, να τους διδάξει τι πρέπει να κάνουν. Αυτοί όμως, τι του είπαν? Βλέποντάς τον, λέει, παρεκάλεσαν αυτόν, εμείς θα λέγαμε επίπλαστη ευγένεια, επιφανειακή, ή τον παρεκάλεσαν όπως μεταβεί από τον ορίον αυτόν, δηλαδή να φύγει, να περάσει έξω από τα όρια τους. Τι να πει κανείς για αυτή την συμπεριφορά? Πρώτα απ' όλα, είναι η αποθέωση της αλαζονίας και της ύβρεως.
Από πού διώχνεις, άνθρωπε, άφρον, ανόητε? Από πού διώχνεις, ποιον διώχνεις? Διώχνεις τον δημιουργό από το δημιούργημά του? Διώχνεις τον δημιουργό του σύμπαντος κόσμου από πού? Από τα όρια σου. Έχεις κάτι εσύ, έχουμε κάτι εμείς που να είναι δικό μας και να πούμε στο Θεό, φύγε από εδώ γιατί είναι δικό μου? Άλλο αν η μακροθυμία του Κυρίου ανέχεται αυτή την ανεσχυντία. Πάντως είναι η αποθέωση της αλαζονίας. Και δεύτερον, είναι η μεγάλη αμαρτία της αχαριστίας. Αχαριστία εκδηλώνεται εδώ, εκ μέρους όλης της πόλεως, γιατί ίσως φοβόταν. Ο φόβος είναι μια μεγάλη πληγή στην ψυχή του ανθρώπου. Και όπως πληροφορούμαστε από την Αγία Γραφή, πού έχει χώρο ο φόβος? Εκεί όπου υπάρχει έλλειμμα αγάπης. Και τι είναι αυτό που θεραπεύει τον φόβο? Η αγάπη. Η αγάπη έξω βάλει τον φόβο. Η αγάπη είναι αυτή που διώχνει τον φόβο. Άρα λοιπόν φοβούνταν γιατί δεν αγαπούσαν τον Θεό. Δεν τον εμπιστεύονταν. Είδαν την ευεργεσία, αλλά εξακολουθούσαν να είναι κατά βάθος άπιστοι. Δεν είχαν εμπιστοσύνη στην αγάπη του Θεού. Δεν ήταν βέβαιοι ότι ο Θεός θέλει το καλό τους, θέλει την σωτηρία τους. Και κάτι άλλο θα λέγαμε. Είναι γιατί δεν ήθελαν αυτή την αναστάτωση που προκαλεί ο Κύριός μας. Είναι αυτό το ξεβόλεμα από την αμαρτία. Πράγματι, αυτό είναι ξεβόλεμα. Πράγματι, αυτό έχει κόστος. Εάν όμως ο άνθρωπος είναι αποφασισμένος, τότε θα προχωρήσει, θα αναλάβει αυτό το κόστος και θα πει «Θεέ μου, έλα και γιατρεψέ με. Έλα και άλλαξέ με». Αυτοί φαίνεται πως δεν είχαν αυτή τη διάθεση και γι' αυτό τι είπαν? Λέει «Άφησέ μας και φύγε. Δεν θέλουμε να έχουμε παρτίδες μαζί σου. Δεν θέλουμε αυτό που μας προσφέρεις». Για το πόσο μεγάλη είναι η αμαρτία της αχαριστίας, μας έχει μιλήσει ο Κύριος μας εκεί όπου εθεράπευσε τους 10 λεπρούς και γύρισε να τον ευχαριστήσει μόνον ο ένας. Και τότε λοιπόν ο Κύριος μας είπε, δεν θεραπεύθηκαν και οι 10, οι άλλοι 9 πού είναι? Ο Κύριος δεν έχει καμία ανάγκη. Δεν χρειάζεται την ανταπόδοση τη δική μας. Αλλά το κάνει αυτό γιατί θέλει να διδάξει σε εμάς τι μας αρμόζει, τι μας πρέπει. Δεν ταιριάζει στον άνθρωπο που είναι πλασμένος κατ' εικόνα και καθομοίωση Θεού να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με αχαριστία και αγνωμοσύνη και να γίνεται χειρότερος και από τα άλογα ζώα. Διότι όπως αναφέρουν οι προφήτες, λέει η βούς και ο όνος, δηλαδή το βόδι και το γαϊδουράκι γνωρίζουν τα αφεντικά τους και τα σέβονται και τα υπακούν. Εμένα λέει προφητικά ο Κύριος μας, προφητικά πριν ακόμα έρθει και σαρκωθεί από την Παναγία μητέρα του, εμένα λέει ο Ισραήλ, ο οποίος ήταν ο λαός του, που τον παιδαγωγούσε, που τον είχε χέρι-χέρι, που του έκανε, θα λέγαμε, ιδιαίτερα φροντιστήρια, εμένα δεν με γνώρισε. Είναι μεγάλη λοιπόν η αμαρτία της αχαριστίας και τελειώνοντας, ας ευχηθούμε η συνάντησή μας με τον Κύριό μας Ιησού Χριστό να είναι για μας σωτηριώδης. Να πάρουμε δηλαδή από αυτή τη συνάντηση μαζί Του ό,τι ακριβώς μας προσφέρει, την σωτηρία της ψυχής και του σώματος. Και να μην αποδειχθούμε αχάριστοι και αγνώμονες, αλλά να ψελίζει και η ψυχή μας και η καρδιά μας από τα έγκατα της ύπαρξής μας αυτό που ψάλουν και τα χείλη μας. Τι ανταποδώσουμε το Κυρίο περί πάντων ον ανταπέδωκεν ημίν. Αμήν.